Απόψε φιλοξενούμε εδώ στο χώρο του Άσους Καφέ Παράσταση τον ποιητή Κώστα Χριστοφιλόπουλο, τον οποίο θα παρουσιάσουν οι ποιητές Πάνος Κυπαρίσης, Γιώργος Μαρκόπουλος, Κώστας Γουλιάμος και Θανάσης Κωσταβάρας. Τη μουσική επένδυση, που είναι στερεοφωνική, έχει επιμεληθεί ο συνθέτης Κωστής Ζευγαδέλης. Ο τραγουδιστής Γιάννης Θωμόπουλος ο τραγουδιστής Γιάννης Θωμόπουλος θα τραγουδήσει 2 τραγούδια εξαιρετικά στη βραδιά αφιερωμένα. Στη συνέχεια της βραδιάς σας προσκαλούμε να καθίσετε και να χαρείτε μία συναυλία με τραγούδια γύρω από το κρασί. Της μουσικής αυτής βραδιάς ηγούνται ο Βασίλης Χατζηνικολάου, ο συνθέτης Βασίλης Χατζηνικολάου, ο αδερφός του είναι ο λόγος και δημοσιογράφος Δημήτρης Χατζηνικολάου, η τραγουδίστρια Μαρία Φωτίου και ορχήστρα. Τα κρασιά που προσφέραμε απόψε στη βραδιά είναι από τον Νίκο Σαμπάνη, μεθυστικός του Σαμπάνη, λευκό και κόκκινο, και οι μεζέδες από το παραδοσιακό κατάστημα Άριστον. Σας ευχαριστούμε. Λυσμόνησα να πω ότι ποίηματα θα διαβάσει ο ίδιος ο ποιητής, ο Κώστας Χριστοφιλόπουλος. Πάνος Κυπαρίσης. Πού δεν περνώ, πού δεν. Καλά είσαι. Γεια σας. Πώς να βαδίσω δίχως όνειρο στην καταιγίδα. Η μυστική ουσία της... Η μυστική ουσία που διατρέχει την ποίηση παραμένει πάντοτε μυστική και στον ίδιο τον ποιητή, αφού του παραδίδεται εν κρυπτό. Θα τολμήσω ωστόσο να την προσεγγίσω για όση αξία έχει μια τέτοια προσέγγιση. Ο Κώστας Χριστοφιλόπουλος, χαράζοντας το άγραφο στο χαρτί, οργανώνει έναν ιδιότυπο ποιητικό ιστό με ευθύνη και συνέπεια, κατορθώνοντας να αρθρώσει ένα λόγο προσωπικό. Και αυτό είναι σημαντικό, διότι η ποίηση δεν είναι φαινόμενο περιορισμένης ευθύνης, αλλά ουσία ζωής. Έχει κάποτε την αξία της αναπνοής. Από την άλλη, δεν μετέρχεται δάνεια ποιητικά σχήματα μεταπρατικά δίχως ρίζες καταγωγής. Δεν περνάει στα σύγχρονα στερεότυπα της διάχυσης και στη λεκτική άλο των πραγμάτων δίχως περιεχόμενο. Έχει σκοπό και καθαρότητα και δεν εξαντλείται σε τεχνικές και μεθόδους αναρρίχησης. Άλλωστε, τα αναρριχητικά δεν είναι κατά ανάγκη πτηνά οδικά. Αγωνιά με ευαισθησία στα της ζωής και προσπαθεί όπως όλοι μας άλλωστε, στην ύλη του θανάτου, την αμάθητη, στο χορό του. Την αλήθεια τη φτάνει κανείς κάθε φορά. Δεν είναι δεδομένη. Η διείς αναλόμαση, καθώς αρμόζει σε μια ιδιοσυγκρασία μαχητική. Στην ποιητική του Χριστοφιλόπουλου υπάρχει χαμόγελο στην πληγή. Μια ενατένιση και μια άβρα ιαματική. Εκεί που κακοφορμίζει, εκεί και το φως. Ο ακούσιος αποδιωγμός που φαίνεται να χαρακτηρίζει την ποίησή του, υποθέτω τις ρίζες του στην τρυφερή του νεότητα και στον περίγυρό της, μεταπλάθεται σε λόγο με πλαστικότητα και δυναμισμό.
Κι όπου η ματιά του μεγιστοποιεί το φόβο και τα διέξοδα, κατορθώνει με εργαλεία και με άλματα υπεραλιστικά να φωτίζει και να απογειώνει γεγονότα και καταστάσεις, αποδραματοποιώντας τα, δίχως να χάνουν το βάρος των ενιών τους. Ψυχής ουδέν πολυτιμότερον κατά τον ποιητή. Αυτή τη δοτική του ψυχή καταθέτει. Όμως όλα περνούν και όλα μένουν. Το αίμα του ποιητή τρέχει στις φλέβες του με φως και με αγκάθια, με τύψεις και εκρήξεις, με σημειώματα μοναξιάς και αυτοανέρεσης, επιμένοντας πεισματικά στο βίωμα. Ο Χριστοφιλόπουλος παλεύει να δαμάσει τα γρήμια που τον κατοικούν, που μας κατοικούν, ώσπου να δει και να ξαναρχίσει, οριμάζοντας μέσα στον χρόνο, στο δικό του ταξίδι, στη δική του Οδύσσεια. Πάλι μικρός, καθώς γράφει, μα περίσσια φαγωμένος στις κουπαστές. Ευχαριστώ. Θα σας διαβάσω το πρώτο ποίημα από τα ποίηματα 81-91. Προετοιμασία. Το τελευταίο καρφί μπαίνει στο σανίδι. Οι προβολείς δοκιμάστηκαν. Οι πρωταγωνιστές ντυμένοι τα ρούχα της παράστασης. Έτοιμα όλα. Ο σκηνοθέτης φωνάζει να φύγουν οι λέιζερ. Ξεκινάει η χοροδία. Βγαίνει ο πρωταγωνιστής στη σκηνή, ωραίος και θεϊκός, μες στη στολή του. Σκληροί μυρίδια γράφονται κάτω από το καλσόν του μεσαιωνικού κουστούμιου. Όχι, δεν είναι ο Οθέλος, ούτε ο έμπορος της Βενετίας. Δίπλα του χορεύει η πρωταγωνίστρια ως νέα οφειλία πανέμορφη, χλωμή μες στο σκοτάδι. Οι λέιζερ βομβαρδίζουν τη σκηνή. Το synthesizer καλπάζει με τον ήχο του τρελό. Πλάνα από νεκροταφείο στην οθόνη. Δισεκατομμύρια πηγολαμπίδες φωτίζουν τοπία φρίκης. Ο πρωταγωνιστής πετάει ίδια σκιά μες στη νύχτα. Ο φακός περιστρέφεται, οι πηγολαμπίδες πληθαίνουν και ο γαλαξίας των ψυχών ταξιδεύει. Γαλαξίας του σύμπαντος. Ο σκηνοθέτης προστάζει να γεμίσει σκηνή με ομίχλη. Το τοπίο μεταμορφώνεται σε βιβλική συνεφώδη κατασκευή. Η πρωταγωνίστρια με στήθη γυμνά τρέχει κυνηγημένη από το κοπάδι των πηγολαμπίδων. Ο πρωταγωνιστής ορμά, σκίζει τα ρούχα του και τρέχει πίσω της. Ο σκηνοθέτης παγώνει, δεν το προβλέπει το σενάριο. Ο περατέρ κοιτά το σκηνοθέτη, συνέχισε να τραβάς, ρουλιάζει αυτός. Ο πρωταγωνιστής τρέχει. Ο σκηνοθέτης έξαλλος φωνάζει, γεμίστε τη σκηνή με καπνούς. Ναυαγισμένα τα μάτια του στα δάκρυα. Η πρωταγωνίστρια αλαφιασμένη δεν μπορεί να καταλάβει. Ο πρωταγωνιστής τροβιλίζεται στην ομιχλώδη κατάρα, μόνος με όλους, μόνος με τον εαυτό του. Όλοι μαζί ουρλιάζει ο σκηνοθέτης. Οι λέιζερ μαστιγώνουν. Το synthesizer καλπάζει, η ομίχλη τυφλώνει. Ο πρωταγωνιστής πλησιάζει τη γυναίκα. Πλάνο κοντινό ουρλιάζει ο σκηνοθέτης. Η γυναίκα γονατίζει τρέμοντας. Η μουσική παρακολουθεί την ένταση. Ο πρωταγωνιστής αγκαλιάζει τη γυναίκα. Κουρέλια ντυμένοι κι οι δυο. Η γυναίκα τρέμει, ο άντρας κλαίει. Η γυναίκα υποτάσσεται και ξαπλώνει. Συνέχισε να τραβάς, ουρλιάζει ο σκηνοθέτης. Ο άντρας αγκαλιάζει τη γυναίκα με ανίποτη τρυφερότητα και τραβά από τη ζώνη το μαχαίρι. Συνέχισε να τραβάς, ψελίζει ο σκηνοθέτης. Ο άντρας σηκώνει το μαχαίρι, η γυναίκα περιμένει σε στάση ερωτική. Ο μαύρος άγγελος φτερουγίζει πάνω από τη σκηνή. Συνέχισε, ψελίζει ο σκηνοθέτης. Η ένωση είναι κοντά. Ο άντρας στρέφει το μαχαίρι και το καρφώνει στο στήθος του. Χαμηλώνουν οι προβολείς. Ανάβουν τα φώτα, η μουσική σταματά, η χοροδία σωπαίνει. Ο άντρας πεσμένος πάνω στα γυμνά στήθη της γυναίκας κλαίει σπαραχτικά, έχοντας πεταμένο πλάι του το ψεύτικο μαχαίρι του κινηματογράφου. Ευχαριστώ. Καλησπέρα σας. Έγινε μια αντιμετάθεση, μια μικρή αντιμετάθεση. Εγώ είμαι ο Γιώργος Μαρκόπουλος και θα σας διαβάσω ένα πολύ μικρό κείμενο.
Θέλω να σας βεβαιώσω ότι αισθάνομαι ιδιαίτερη χαρά απόψε που είμαι και εγώ εδώ για να καταθέσω αυτά τα λίγα λόγια αγάπης για την ποίηση του φίλου μου Κώστα Χριστοφιλόπουλου. Τόσο γιατί η ποίηση του Κώστα πάνω απ' όλα στηρίζεται σε δικούς της κανόνες μιας έμφυτης παλαιάς αθωότητας, όσο και γιατί αυτή, τουλάχιστον εμένα, μια και ο γενέθλιος τόπος μας είναι κοινός, με παραπέμπει όσο υπάρχουν σε εικόνες και αισθητικές τοπίων εξαιρετικά προσφυλής, αλλά και αρκούντος θα έλεγα νοσταλγικές. Και πράγματι, η ποίηση του Κώστα Χριστοφιλόπουλου έρχεται από τους χώρους εκείνους όπου τα πράγματα είχαν μια άλλη στερεότητα και η ζωή και η τέχνη ένα άλλο ήθος. Στους στίχους του ακούγονται απόϊχοι γκρεμισμένων οραμάτων, κρίματα εμφυλίου αλλά και ντουφεκές χαμένων ελπίδων, και από αυτή την άποψη θα ισχυριζόμουν ότι αυτός είναι παιδί των αναλόγου περιεχομένου ποιητών της πρώτης μεταπολεμικής γενιάς. Του Αναγνωστάκη δηλαδή, του Αλεξάνδρου, του Δούκαρη, του Κωσταβάρα, του Κατσαρού των Σαδουκαίων και του Μαζινό, του Λιβαδίτη, του Πατρίκιου και τόσων άλλων, έτσι για να θυμόμαστε σε καιρούς μοντέρνους, εντός εισαγωγικών το μοντέρνους, κάπου κάπου και τα ονόματα των αληθινών ποιητών. Ως εκ τούτου, σε πέτρινες ανηφοριές σκοτώναν τις νύχτες τους άντρες, άδειες οι κλίνες των γυναικών δίχως πρόσωπο. Είχεν αρχίσει να οδύρεται η φύση, οι άνθρωποι γενοβολούσαν, η φύση λιμοκτονούσε, κι εγώ ένα πουλί δίχως όνειρα και λαϊδούσα τα δάκρυα. Θα μας πει στο ποίημά του μέρες του 1954. Αλλά και ο λόγος του πολλές φορές παραπέμπει στο λόγο των παραπάνω ποιητών, έτσι όπως αυτός κινείται στις ίδιες συνισταμένες. Ακούστε ένα μικρό ποίημα που έχει τίτλο «Καθρέφτης» και είναι αφιερωμένο στο φίλο του Ηλία Γκρι και θα γίνω, είμαι σίγουρος, αντιληπτός. Δαντελωτός ο καθρέφτης που μέσα του πέρασε στην οδύνη σου. Εχμηρά στιλέτα στήθηκαν εμπόδιο στο σκοτωμό της μοναξιάς σου. Εκείνο το βράδυ που σου γύρισαν όλοι τις πλάτες, παλιοί γνωστοί, σύντροφοι, φίλοι αγαπημένοι. Εκείνο το βράδυ που τα έλεγες μόνος με τον εαυτό σου. Το βράδυ που πήρες φόρα να ανταμώσεις τον εαυτό σου μέσα στον καθρέφτη και έφτασε η πράξη μιας στιγμής να δεις πόσο γυάλινος είναι ο κόσμος. Για να μην θεωρηθεί όμως ότι η θεματολογία του Κώστα Χριστοφιλόπουλου περιορίζεται μόνο σε αυτού του είδους τις αναζητήσεις, σπέβδω αμέσως να σας βεβαιώσω ότι αυτός γνωρίζει πάρα πολύ καλά να μοιράζει στις σωστές αναλογίες τις αγωνίες του. Έτσι, στα ποίηματά του, το παρόν συγχέεται άριστα με το παρελθόν, σαν ο χρόνος μέσα στη μνήμη, στη ζωή και στην τέχνη να είναι ένας, ενώ τα πάντα τα διέπει μια κίνηση θεατρική που την καθοδηγεί το χέρι ενός σκηνοθέτη πεπειραμένου λες, μια και αυτός έχει θητεύσει όπως δείχνει με εξαιρετική επιτυχία στα πεδία της βαθύτερης του ανθρώπου, της μοναξιάς και του πόνου. Ενδεικτικό όσον αφορά την πρώτη εκδοχή είναι το ποίημα που φέρει τον τίτλο «Προετοιμασία», που το ακούσαμε ήδη από τον Πάνο Κυπαρίσι, το πρώτο δηλαδή της ομώνυμης συλλογής του 1991, ενώ όσον αφορά τη δεύτερη, τον Πόνο, ενδεικτικό είναι αυτό που φέρει τον τίτλο «Απώλεια μνήμης» της ίδιας συλλογής, που είναι άλλωστε η οριμότερη και η καλύτερη του. Και κάτι ακόμη. Ο Κώστας Χριστοφιλόπουλος, ελληνοκεντρικός και ανθρωποκεντρικός ποιητής, επιλέγει να στηρίζεται πάνω στους τόνους της αρχαίας τραγωδίας, μια και αυτή είναι βέβαιος ότι μέσα στους αιώνες είναι συνυφασμένη με τη μοίρα αυτού του τόπου, ενώ αν και επιμελώς ο λιγογράφος αφήνει πίσω από τους στίχους του να διαφαίνεται ένα πλούσιο λυρικό φορτίο. Ένα φορτίο που θα το διακρίνει όχι εύκολα βέβαια ο αναγνώστης, γιατί έτσι πρέπει, περισσότερο από όπου αλλού στα ερωτικά του ποίηματα. Στα ποίηματα δηλαδή εκείνα όπου ο Χριστοφιλόπουλος, μακράν ευρισκόμενος από τα όποια, έστω και τα ελάχιστα ψημίθια που πολύ συχνά το ίδιο το θέμα μας οθεί να παρασυρθούμε και να χρησιμοποιήσουμε, μακριά λοιπόν από όλα αυτά ο Χριστοφιλόπουλος επιτυγχάνει μια λιτότητα έκφρασης η οποία με τον καλύτερο τρόπο επιβάλλει το σκοπούμενόν της. Αγαπητοί φίλες και φίλοι, κράτησα για το τέλος ένα χαρακτηριστικό στοιχείο, ίσως το χαρακτηριστικότερο της ποίησης του Κώστα. Ήτι αυτό του μεταφυσικού ζώφου που κυκλοφορεί στις σελίδες του. Μιλήσαμε λίγο πιο πάνω για το άτμητο και το ενιαίο του χρόνου και αυτό πρέπει να προσεχτεί ιδιαίτερα και πάλι στο σημείο αυτό.
Γιατί ο χρόνος είναι εκείνος που καθορίζει τα πάντα εδώ. Αυτός ενθαρρύνει τις μακρόπνοες πράξεις μας, ακυρώνει τις μικροαγωνίες του παρόντος, φέρει τις ακέραιες όσο και αιώνιες προπατορικές απορίες του παρελθόντος. Ο φόβος της μοναξιάς και του θανάτου, μέσα από αυτόν, το χρόνο δηλαδή, διέρχεται και μέσω αυτού τοποθετείται στις πραγματικές του διαστάσεις. Φόβος κοφτός, απόκρημνος, τραγικός και όχι ένας φόβος φτωχός και επιδερμικός. Ένας φόβος που περνάει άλλοτε μέσα από την δίνη ερωτημάτων για την ύπαρξή μας κέριων και άλλοτε διαθλάται μέσα από τα θρύψαλα χιλιάδων ειδόλων παραμορφωτικών όσο και εφιαλτικών. Γιατί τα είδωλα αυτό τον προορισμό έχουν στην ποίηση του Χριστοφιλόπουλου. Να απογυμνώσουν, να αποκαλύψουν και να επιτείνουν το τραγικόν. Το τραγικό εκείνο όμως που μας οδηγεί στις βαθύτερες πτυχές του είναι μας και μας κρατάει απαλλαγμένους από ό,τι το επίπλαστον, από ό,τι το εφήμερον και το επικαιρικόν. Κράτησα για το τέλος λοιπόν, σας έλεγα, το χαρακτηριστικό στοιχείο αυτό της ποίησης του Κώστα Χριστοφιλόπουλου, του μεταφυσικού ζώφου, και σαν ένδειξη φιλίας και αγάπης ένα τέτοιο ποίημα, το «Ο καρπός του θανάτου», απόψε στη γιορτή του θα ήθελα να σας διαβάσω για να συναισθανθείτε την αμεσότητα και την ευθυβολία του λόγου, όπως τη συναισθάνθηκα τότε και εγώ όταν ο ίδιος, από χειρόγραφο ακόμη, ένα βράδυ Σαββάτου μου είχε κάνει την τιμή με τη γνωστή απλοχωριά της καρδιάς του να μου εμπιστευτεί. Ο καρπός του θανάτου. Η προσμονή δεν λύγησε τον παραλογισμό της Άνοιξης. Όμορφα χρόνια. Τα πόδια της στορνευτά και το στόμα λεπτό, αγριοκάτσικο του Μενάλου. Κι άνοιξε τη θύρα της ζωής η ωραία και δέχτηκε ρηπές από σπέρμα. Τότε φύσηξε άγριος άνεμος και φόλιασε η χρυσαλίδα του θανάτου στα σωθικά της, πληρώνοντας της ειδονής αντίτιμο. Κυοφορούσε το φίδι μήνες 9 και οριμάζοντας βγήκε. Ω, τι λαμπρότης μεγάλη, ο καρπός του θανάτου είχε κίτρινο μάτι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλησπέρα σας. Άλλαξε λίγο η σειρά και δεν ξέρω αν πρέπει και εγώ να αυτοσυστηθώ όπως ο Μαρκόπουλος, ο Κωνσταβάρας είμαι. Θα σας πω γιατί άργησα, θα σας τα πω σε λίγο. Είχα υποσχεθεί, μάλλον είχα προβλέψει χτες το βράδυ που συνείδησα το Θέμη, ότι σήμερα θα έχουμε grand succès, υπολογίζοντας την ακτινοβολία και τις συμπάθειες βέβαια του Χριστοφιλόπουλου. Δεν φανταζόμουν τέτοια συρροή. Εδώ έχουμε φίλους πολλούς, βλέπω. Εδώ δεν έχουμε να κάνουμε συνάντηση. Έχουμε ντέρμπι και μάλιστα νικηφόρο με τις κερκίδες πληρωμένες από φίλια πλήθη. Εγώ πάντως είχα χρεωθεί μια σύντομη να ανοίξω μάλλον την απόψινή βραδιά με ένα σύντομο χαιρετισμό, να πω μάλλον 2 λόγια της καρδιάς. 2 λόγια μόνον, της καρδιάς πάντως, γιατί πώς αλλιώς να αποτανθεί κανείς να μιλήσει για έναν ποιητή, πώς να μιλήσει κάποιος αποδεδειγμένα, όπως ελπίζω, επί κάποιες δεκαετίες εραστής της ποίησης, παρά να μιλήσει μέσα από το αίσθημα, να ξαναβρει δηλαδή την αρχετυπική γλώσσα της συγκίνησης που είναι η γλώσσα της ποίησης, με άλλα λόγια που είναι η μητρική γλώσσα της ανθρωπότητας.
Άλλωστε οι ποιητές και όταν μιλούν και όταν ακούν και όταν γράφουν και όταν στοχάζονται ακόμα, και η φωνή τους και η γραφή τους και η σκέψη, ο στοχασμός τους δεν περνάει απλώς μέσα από την καρδιά, από εκεί καταλήγει, ξεκινάει και εκεί καταλήγει πάντα. Τώρα θα σας πω πώς έγινε και καθυστέρησα λιγάκι. Δεν ήταν μόνο, όπως είπα, που περίμενα την Έφη που είχα δώσει ραντεβού, που ελπίζω να μας τραγουδήσει κάποιο λαϊκό νάσμα, αλλά η Αγγελική, φαίνεται, Χριστοφιλόπουλε, σ' αγαπάει πιο πολύ, πάντως σε σκέφτεται πιο πολύ, και αντί να πω μόνο αυτά τα δύο λόγια έτσι και να τελειώνω, επέμενε να γράψω ένα κείμενο και να το διαβάσω, και μάλιστα ένα κείμενο, μικρό βέβαια, δεν είναι μεγάλο, μια σελίδα, δεν θα σας κουράσω, ένα κείμενο που αναφέρεται στο ποίημα που είναι φωτοτυπημένο μέσα στην πρόσκληση, που εγώ τουλάχιστον το θεωρώ σταθμό, όχι μονάχα θεματικό, αλλά και αισθητικό, ένα σταθμό, εν πάση περιπτώσει. Στο τελευταίο βιβλίο, στα ποίηματα του ποίηματα 81-91, είχες γράψει στο τελευταίο ποίημα ότι είμαι σαν το ποτάμι που δεν κάνει πίσω, πάω μπροστά. Έτσι περίπου μου φαίνεται. Σου εύχομαι πάντα να πας μπροστά. Αυτό το ποίημα πάντως εγώ το θεωρώ σταθμό ανάμεσα στα τυπωμένα και τα τυποθυσσόμενα ποίηματα που θα έχουν τον τίτλο «Η ηλικία του χρόνου». Έτσι. Λοιπόν, η Αγγελική ήταν που επέμενε, και όχι μόνο επέμενε, αλλά και προσδιορίσε κατά κάποιο τρόπο το θέμα και επενέβη, γιατί το δακτυλογράφησε τελικά προλίγου και το διαμόρφωσε, μπορεί να πει κανένας. Λοιπόν, το διαβάζω. Η αρχή του χρόνου και το σώμα του ανθρώπου. Αρχή του χρόνου είναι το ποίημα. Εισερχόμαστε σε ένα πολιτισμικό καθεστώς όπου δεν υπάρχει πλέον ούτε αλήθεια ούτε ψεύδος σε σχέση με τον άνθρωπο και την ιστορία. Μωρίς Μελρό-Ποντί. Θα έλεγα ότι η όλη ποιητική πορεία του Κώστα Χριστοφιλόπουλου δείχνει πως αυτό ακριβώς το κενό της ιστορίας το προϋποθέτει, αξιοποιώντας ως ερέθισμα το διάστημα ανάμεσα στη συνειδητότητα και τη χαλάρωση της συνείδησης. Θα έλεγα ακόμη ότι και οι άνθρωποι της γενιάς του, βάζω το «και» γιατί δεν αφορά μόνο τη γενιά του, είναι χτυπημένοι σαν από μια αρρώστια από αυτό το υπαρξιακό κενό των εκτός ιστορίας ανθρώπων. Είναι όμως κανείς εκτός ιστορίας? Υπάρχει σωματικά το κενό? Αν θέλαμε να το ορίσουμε ρητορικά, θα λέγαμε ότι είναι το διάστημα ανάμεσα στα αξιοσημείωτα γεγονότα, αυτό που η ιστορία το προσπερνάει. Όμως ακριβώς αυτό το επιφανειακά αδρανές υλικό το προσεπικυρώνει ο χρόνος, το υποστασιώνει στο σώμα του ανθρώπου και στην ιστορία του καθενός χωριστά. Το ποίημα «Η αρχή του χρόνου», αποσπασμένο από την τελευταία ανέκδοτη συλλογή του ποιητή με τίτλο «Η ηλικία του χρόνου», αποκαλύπτει με έναν τρόπο λιτό και αφαιρετικό τόσο ώστε να γίνεται κατανοητό τι υπάρχει ανάμεσα στις λέξεις, την υφή αυτού του κενού, έναν δραματικό πυρήνα, καθώς το άτομο δεν έχει πού να αντικριστεί. Όμως ο ποιητής έχει το προνόμιο να αντικρίζεται στην προϋπάρχουσα ποίηση, τη δική του και των άλλων, και εκεί να αναγνωρίζει το πρόσωπό του. Ο αναγνώστης, τελειώνοντας το ποίημα, νιώθει να περνάει μέσα από τις μετρημένες λέξεις, διιστορικά τώρα κερδισμένη η στιφή συναίσθηση της απαξίωσης της ύπαρξης. Πάλι με μια εικόνα. Όχι πως ήσουν εσύ, σκιά ήταν, ένα κουρελόχαρτο στον αέρα. Και ο χρόνος να φυσάει κατά πάνω του μέσα στο ποίημα. Γιατί
Πουθενά, μα πουθενά αλλού δεν μπορεί να καταφύγει κανείς σήμερα που ο άνθρωπος βιώνει την ιστορία ως κενό. Σας ευχαριστώ. Καλησπέρα. Ο φίλτατος ποιητής Θανάσης Κωσταβάρας μας έδωσε μια σκηνή του ντέρμπι εδώ, αλλά δεν μας είπε ότι το έπαιζε ο ίδιος καθυστέρηση. Εγώ εξήγησα τους λόγους. Το έπαιζες καθυστέρηση, λέω. Στα ντέρμπι παίζουν καθυστέρηση όποιος έτσι κερδίζει. Θα παρακαλούσα, αν είναι δυνατόν, τουλάχιστον όταν θα διαβάζει ο ποιητής ποίηματα, τα ραδιοτηλέφωνα ή τα τηλέφωνα να μην χτυπάνε, γιατί γίνεται... Λοιπόν, θα ξεκινήσω... Δεν θα δώσω το στίγμα της ποιητικής, γιατί νομίζω οι αγαπητοί φίλοι και οι τρεις προηγούμενοι δηλαδή ποιητές έδωσαν το στίγμα της ποιητικής του Κώστα Χριστοφιλόπουλου. Θα δώσω κι εγώ, αλλά θα το δώσω από μια άλλη μεριά. Θα προσπαθήσω να κάνω μια κοινωνιογραφία, αν θέλετε, αυτού που προηγουμένως ο Θανάσης Κωσταβάρας μίλησε για γενιά και μίλησε για υπαρξιακό κενό των εκτός ιστορία ανθρώπων. Θα μου επιτρέψετε λοιπόν να περάσω σε ορισμένες παρατηρήσεις που αφορούν αυτή τη γενιά στην οποία λίγο πολύ ανήκει ο Κώστας Χριστοφιλόπουλος. Το λίγο πολύ θα διευκρινιστεί αργότερα. Στις 30 Νοεμβρίου του 1994, σε ηλικία 62 ετών, αυτοκτόνησε ο Γκί Ντεμπόρ. Το 1967 είχε δημοσιεύσει την Κοινωνία του Θεάματος, την πιο ριζοσπαστική κριτική του παρόντος συστήματος. Μετά τον θάνατό του, όπως γνωρίζετε πάρα πολύ καλά, εξέχουσες προσωπικότητες του απέτησαν φόρο τιμής. Ανάμεσά τους και ο τωρινός υπεύθυνος εκστρατιών προβολής, ο Σίλβιο Μπερλουσκόνι. Είναι ένα πρώτο στίγμα για το τι συμβαίνει πλέον στην κοινωνία μας. Σε μια κοινωνία που μεταμορφώνει τις παραστάσεις σε διαθλάσεις, σαν να είναι δηλαδή αντικατοπτρισμοί. Όχι τις διαθλάσεις του φωτός, αλλά των ορέξεων. Ζούμε μέσα σε ένα θέαμα άδειων ενδυμάτων και προσωπίων. Παρακολουθήστε, παραδείγματος χάρη, τα σημερινά πρόσωπα του λογοτεχνικού χώρου. Και δεν εννοώ μόνο αυτού του λογοτεχνικού χώρου εδώ, όπως είμαστε εμείς. Αυτά τα πρόσωπα, άποψή μου είναι βέβαια, είναι η μηχανική επιτομή του αποϊλωμένου. Χρειάστηκαν χρόνια στο σύστημα για να τους εφεύρει και να τους μάθει να μιλούν όπως μιλούν. Και αυτό συμβαίνει επειδή ακριβώς ζούμε σε αυτή την εποχή του βιομηχανικά πολιτισμικού, των πολιτιστικών βιομηχανιών. Και μιλώντας για αυτή την εποχή δεν μπορούμε παρά να θυμηθούμε δύο επιφανείς έτσι, κριτικούς, τον Χορχάιμερ και τον Αντόρνο, όπως αυτοί όρισαν τη σχέση μεταξύ αισθητικής και αξιοποίησης του κεφαλαίου. Η πολιτιστική, κατά την άποψή τους, αυτονομία δεν συμβάλλει πια στην υπεράσπιση της ατομικότητας και της ελευθερίας, αλλά γίνεται το πρόσχημα για την καταστροφή τους. Με λίγα λόγια, είμαστε μπροστά σε μία περίοδο, σε μία εποχή ή σε κάποιες γενιές, ιδίως αυτές οι αυτοαποκαλούμενες γενιές του 70 και αργότερα του 80, οι οποίες δεν κάνουν τίποτα άλλο παρά να αναπαράγουν ή παράγουν την ουτοπία της μηδενικής επιλογής απέναντι στα πολιτιστικά δρόμενα. Μιλάμε για μία πλέον χρεοκοπημένη διανόηση, της οποίας χαρακτηριστικά γνωρίσματα είναι η ναρκισσιστική δοξομανία, η αυτοπροβολή, ο εγωκεντρισμός, ένας νευρωτικός αυτοεγκλισμός, της οποίας τα νευρωτικά συμπτώματα είναι η συνεχής ανάγκη προβολής του εαυτού της,
να αποδεικνύει συνέχεια την ανωτερότητά της στους φίλους, στους οικογενειακούς φίλους, στον περίγυρο, έτσι, σε πρωτογενείς αν θέλετε ομάδες, ο διαρκής εξαναγκασμός αυτοεπαίνου, της σοβαρής κριτικής και αυτοκριτικής. Δεν ξεχνώ ποτέ, πριν φύγω από την Ελλάδα, πάνε πάρα πολλά χρόνια, κάποιος επιφανής, σε εισαγωγικά επιφανής, έκανε κριτική για βιβλίο που δεν είχε κυκλοφορήσει ακόμα. Όλα αυτά τα πράγματα δημιουργούν ένα αίσθημα εργαλειακής κατανόησης του άλλου. Αυτό το άλλο μπορεί να είναι πρόσωπο, μπορεί να είναι ποίηση, μπορεί να είναι γενικά ο λογοτεχνικός λόγος, η αισθητική. Και γίνεται αυτό μέσα από ένα συνδυασμό, αν θέλετε, φατριών, προσποίησης και παροξισμού, που δεν γίνεται τίποτα άλλο παρά μια αναπαλαίωση. Δηλαδή ό,τι έχουμε εδώ, έχουμε παλιές εικόνες σε νέα μορφή. Και όλο αυτό το σύστημα αναπαράγει τον ατομικισμό. Αυτά είναι κάποια, αν θέλετε, κάποιες παρατηρήσεις συνυφασμένες με το σύμπαν, αν θέλετε, του λογοτεχνικού λόγου. Πού πάει ο λογοτεχνικός λόγος? Εκεί ακριβώς που πάει και ο διαφημιστικός λόγος ή ο λόγος, αν θέλετε, των δημοσίων σχέσεων, δημοσίων υποθέσεων. Δηλαδή έχουμε ένα λογοτεχνικό και ένα διαφημιστικό λόγο, που ενώ παλαιότερα ήσαν αντίπαλοι, και αναφέρομαι εδώ στις προηγούμενες γενιές, την πρώτη ακόμα αν θέλετε ή και τη δεύτερη ακόμα μεταπολεμική γενιά, λοιπόν αυτός ο λογοτεχνικός και διαφημιστικός λόγος που κάποτε ήσαν αντίπαλοι, τείνουν τώρα ανεπαίσθητα να επικαλυφθούν, να συγχωνευθούν. Η διαφήμιση, με λίγα λόγια, φωλιάζει στο σύμπαν της εικονικής πραγματικότητας. Αποτελεί τη φαντασιακή ικανοποίηση της επιθυμίας της λογοτεχνίας. Ο ποιητής τελικά θα οικειοποιηθεί το δημόσιο όραμα που του υπεξαίρεσε η διαφήμιση. Αυτή η τάση αυτοπροβολής. Νομίζω, και αυτό είναι μια διαπίστωση και αυτό είναι επίσης μια άποψη, η οποία είναι συζητήσιμη πάντα, όπως όλα είναι συζητήσιμα, ότι δεν έχουμε πλέον ποιητές διανοούμενους. Λείπει αυτή, αν θέλετε, η ράτσα των ποιητών διανοουμένων ή των λογοτεχνών διανοουμένων. Σήμερα έχουμε μια αιωρούμενη διανόηση, όπως έλεγε και ο Μανχάιμ προπολεμικά. Φλούφλιδες, με λίγα λόγια, για να το βάλω έτσι. Ή λούλιδες. Και κάθε σε εισαγωγικά διανοούμενος έχει συναντηθεί σήμερα με έναν, αυτό που ορίζω ως διαχειριστικό θετικισμό. Αυτό το νέο ωφελημισμό που οδηγεί στην αναζήτηση εργαλείων προβολής. Πάρτε οποιαδήποτε ποιητική συλλογή, οποιοδήποτε μυθιστόρημα. Στη γενική, αν μην έτσι, στην πλειοψηφία, έτσι. Δεν θα καταλάβετε αν το έχω γράψει εγώ, εσείς, ο Α, ο Β, ο Γ, ο Δ. Δεν υπάρχει πρόσωπο. Και αυτό είναι ένα μεγάλο παράδειγμα, αν θέλετε, συμβολικό, αν θέλετε, παράδειγμα. Είτε το θέλουμε είτε όχι, η περίοδος αυτής της πολιτισμικής βιομηχανίας είναι συνάμα περίοδος της αποικιοκρατίας του νου. Και αυτό μας υποχρεώνει να σκεφτούμε διαφορετικά τα ζητήματα της λογοτεχνίας, της ελευθερίας και του πολιτιστικού πλουραλισμού. Μιλάμε όλοι για τον πλουραλισμό χωρίς να καταλαβαίνουμε και τι θέλουμε από αυτόν τον πλουραλισμό. Τι είναι αυτό το πράγμα? Τρώγεται? Ο πλουραλισμός, για παράδειγμα, δεν περιορίζεται μόνο στο δικαίωμα να ασκείς μια βούληση, αλλά υποχρεώνει να αναρωτηθούμε πάνω στον τρόπο με τον οποίο σχηματοποιείται αυτή η βούληση. Πόσοι τελικά από τους ποιητές, από τους λογοτέχνες γενικά, έχουν σκεφτεί πάνω σε αυτό και πόσοι έχουν κατορθώσει τελικά, έτσι, να δημιουργήσουν νέες καταστάσεις, νέο γίγνεσθε, σε ένα κόσμο που συνεχώς ομογενοποιείται. Υπάρχει μια περίφημη λέξη στα αγγλικά, λέγεται displacement. Είτε είσαι εδώ στην Αθήνα, είτε είσαι στη Νέα Υόρκη πλέον, είτε είσαι στη Στοκχόλμη, αισθάνεσαι ότι δεν είσαι στην Ελλάδα, ούτε στη Στοκχόλμη, ούτε ξέρω εγώ στην Αμερική. Αυτή η ομογενοποίηση είναι ένα πολύ πολύ ζωτικής σημασίας ζήτημα, το οποίο τελικά πρέπει να το προσέξει ο ποιητικός λόγος, ο λογοτεχνικός λόγος.
Δεν θέλω να σας κουράσω περισσότερο με θέματα τα οποία τελικά έχουν να κάνουν, αν θέλετε, με την κοινωνιογραφία της γενιάς. Αλλά εγώ εντοπίζω αυτά τα ζητήματα ως ακραία ζητήματα τα οποία τελικά έχουν δημιουργήσει μια, θα έλεγα, υπάρχει ένας όρος, θα έλεγα, μια φασία του λόγου. Έχουν δημιουργήσει ένα φασικό λόγο. Εκείνο που θα ήθελα να πω είναι, και τα λέω αυτά ακριβώς για αυτό το λόγο, γι' αυτό είμαι εδώ, ότι ο ποιητής Κώστας Χριστοφιλόπουλος δεν ανήκει σε αυτή, αν θέλετε, δεν είναι τάση πλέον, είναι στάτους στη χώρα μας. Είναι κάπου απομονωμένος και αυτό είναι το μεγάλο όφελός του. Λειτουργεί σε άλλα επίπεδα. Θα παρατηρούσα, αν θέλετε, επειδή ακριβώς βρίσκεται σε μια απόσταση από αυτό το, αν θέλετε, γίγνεσθε της προβολής και της αυτοπροβολής όλων αυτών των στοιχείων που κατέγραψα προηγουμένως, παρουσιάζει, θα έλεγα, δύο γνωρίσματα η ποίησή του. Ένα είναι η ποιητική καταγραφή της αισθητήριας εμπειρίας. Η αισθητική του νοείται, δηλαδή, ως στιγμή δραματικής ιστορικότητας. Αυτό είναι το ένα το χαρακτηριστικό. Δεν θα ήθελα εδώ να διαβάσω ποίηματα, επειδή αμέσως μετά θα ξεκινήσει να διαβάζει ποίηματα και αυτά θα τα συνειδητοποιήσουμε μέσα από την ανάγνωσή του. Και το δεύτερο στοιχείο είναι το διαρκές παρόν του προσώπου. Η κίνηση μέσα στο χρόνο, στην ποιητική του, είναι διαρκώς παρούσα. Έτσι αυτό που προκύπτει ως γραφή δεν είναι κάποια δραματοποίηση του παρελθόντος ή του παρόντος, αλλά το ίδιο το παρόν του γράφοντος ως πάθος. Νομίζω ότι αυτά τα δύο στοιχεία, ή αν θέλετε συστατικά, δημιουργούν μια βάση, αυτή τη βάση που σε κάποιο πρόσφατο κείμενο στο περιοδικό «Η Άλλος» είχα την ευκαιρία να γράψω, να καταχωρήσω, ότι δηλαδή είναι η ποίησή του βασισμένη πάνω στην ανάπτυξη μιας συνεχούς μεταμόρφωσης ενός δεδομένου τύπου αίσθησης ή υλικού. Είναι μια διαδικασία, αν θέλετε, μεταμόρφωσης του ετεροτοπικού περιγράμματος. Αυτό ακριβώς το ετεροτοπικό περίγραμμα, το οποίο δεν ανήκει κοινωνιογραφικά σε αυτήν, αν θέλετε, τη βάση που μίλησα προηγουμένως, που την είδα ως κοινωνική παρατήρηση να συμβαίνει δυστυχώς στις γενιές, αν θέλετε, παλιές και νέες των λογοτεχνών, και που δεν έχει ουδέμια σχέση με το κοινωνικό όραμα που είχαν οι προηγούμενες γενιές, αναπαράγει αυτόν τον ατομικισμό. Αυτό λοιπόν το ετεροτοπικό περίγραμμα καλείται αυτή τη στιγμή να μας διαβάσει ο Κώστας Χριστοφιλόπουλος. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας. Καλησπέρα σας, καλώς ήρθατε. Θα ξεκινήσω από μερικά παλιότερα και θα φτάσουμε στο σήμερα. Μέρες του 1954. Δεν το περίμενα το ξέσπασμα εκείνης της άνοιξης τόσο σκληρό. Τα ορθάνυχτα μάτια των ψαριών παρακολουθούσαν την ηρωνική κίνηση των κυμάτων. Δεν είχε ζεστάνει ακόμη. Ο Δανιήλ κοιτούσε ψηλά και σκεφτόταν λίγο. Οι λέοντες ευρυχόντο. Ατίθασες μέλισσες χτυπούσαν τα ζώα στο λιβάδι. Ήταν τότε που γεννήθηκε το φως. Σε πέτρινες ανηφοριές σκοτώναν τις νύχτες τους άνδρες. Άδειες οι κλίνες των γυναικών δίχως πρόσωπο. Είχε αρχίσει να οδύρεται η φύση. Οι άνθρωποι γενοβολούσαν. Η φύση λιμοκτονούσε. Κι εγώ ένα πουλί δίχως όνειρα και λαϊδούσα τα δάκρυα. Κάτω στη λιθόστρατα του ποταμιού εξάπλωνα το κορμί μου και αληχτούσαν οι σκύλοι γεμίζοντας τρόμο τα άδεια κεφάλια. Όνειρα διαβατάρικα χωρίς ελπίδα μετεωρίζοντο. Αχλαδιές σικές, αμπέλια και ελιές συσσωρεύανε κάματο. Κι έτσι επλανάτο το φάντασμα της πίκρας πάνω από τον κόσμο. Κι ο λαός ρήμαζε μέσα στην ήττα της φτώχειας. Λίγα μυαλά φωτισμένα αγνάντευαν πέρα
πέρα στον κόλπο με τις ατέλειωτες παραλίες, μήπως έρθει το μαντάτο που θα λύτρωνε τη μοναξιά των ανθρώπων. Κι ήταν παιδιά που ο αγώνας τους γινόταν ενάντια στην ηρωνία του πλήθους. Ρημαγμένα, ξυπόλυτα, γυμνά, 2 βήματα από τη θάλασσα ξενυχτούσαν. Όνειρα μαραζώναν αιώνες κι όμως γλεντούσαν. Δίπλα στα πλόκα, στις βάρκες, στο γήπεδο με το άγριο αλμυρόχορτο. Κι ήρθε το ξέσπασμα του κορμιού μέσα στους θάμνους και η ενοχή τα ευάραινε, γιατί η καρδιά δεν είχε ακόμα δώσει τη λύση. Αναστασία της Ανάστασης του Αναστάση από το χωριό των Ψαράδων, απόγονος των ανθρώπων της ομορφιάς και της θείας Κουρούνας, εξαπέλυσε τα βέλη της Ελένης προς τον ηλιοκαμένο Μενέλαο. «Άσε το τσιγάρο να καίει», μου είπες. «Η τέχνη δεν σκοτώνει, αλλά μετρά τη ζωή των τυφλών βήμα-βήμα». Ήταν νύχτες που στεκόμουν τα καλοκαίρια κοντά στα φωτισμένα παράθυρα, πίσω από θάμνους τρέμοντας. Τα αντικριστά οράματα ήθελαν φωτοστέφανους στο κεφάλι της κόρης. Ήταν νύχτες που κουτρουβαλούσα στις πέτρες για να γλιτώσω από την οργή των φαντασμάτων του νου μου. Ήταν η μέρα όταν αντίκρισα τη θάλασσα μέσα στο δάσος του βουνού, τη θάλασσα των ματιών σου. Ο Δανιήλ με προκάλεσε, αλλά δεν ενέδωσα. Ο Δανιήλ με πρόδωσε, αλλά δεν νικήθηκα. Ο Δανιήλ με σκότωσε, αλλά αναστήθηκα. Θα μπορούσα να ξεχάσω τις προδοσίες αν δεν βρισκόμουν στα χέρια σου. Αλλά ο καιρός είναι λίγος. Τα καλοκαίρια πλανεύουν και εμείς τόσο μικροί. Όσο να χαμογελάσεις, ασπρίσαν τα μαλλιά σου. Όσο να σπρίσουν τα μαλλιά σου, συνήθισες να είσαι μόνος. Την άλλη μέρα, βουλιάζοντας ακόμα πιο πολύ στους ρήπους της αγνότητας, είδα ότι αγνοούσα τα πάντα. Δεν μου φτάναν πια τα κατάλευκα κοχύλια, ούτε οι βίαιες χήμερες των βυθών να λυτρώσω τη νύχτα μου. Ας ήμουν βρώμικος, να μην λυγίζω μπρος στο άστρο της τρελής σου ωραιότητας. Έφυγα κι από εκεί, περίσσια γκρεμισμένος στα δίπατα πέτρινα σπίτια. Ένα χωριό ξεμάκραινε, ξεχασμένο και ετοιμόρροπο στο χρόνο. Ιστορία. Συρματοπλέγματα τυλίγουν το σώμα μου, γραμμές απαγορευμένες. Η άμμος πέφτει γεμίζοντας το χάσμα του κόσμου. Κολόνες και θάνατος, αψίδες και θάνατος. Πάνω στα μάρμαρα της μνήμης φύτρωσε ένας ιάκυνθος. Απώλεια μνήμης. Περπάτησα στα ερείπια του βενετσιάνικου κάστρου, αναπολώντας τη σταθερότητα των βημάτων μου. Κάθε βήμα που μεγάλωνε την απόσταση από το νοσοκομείο και τους νεκρούς ήταν σωτήριο. Πώς έγινε και οι νεκροί ήταν περισσότεροι από τους ζωντανούς? Πλήθος λευκές στολές και άδεια μάτια με κυνηγούσαν μέχρι το τέλος της πόλης. Οι ρήτορες έμειναν εκεί μαζί με την κενότητα των λόγων τους. Συμπαιγνία απόλυτη. Ένας-ένας περάσαμε από το καθαρτήριο της βρωμιάς και ένας-ένας άβουλοι πλησιάσαμε το ικρίωμα. Λόγια κενά και πράξεις θανάτου περιπλανιόνταν στον τέλειο σχεδιασμό των φωτισμένων φωνιάδων. Ο γόρδιος δεσμός μιας νέας Βαβέλ πρόβαλε μέσα από την αποστηρωμένη λευκότητα. Ρίξαμε λοιπόν τις ευθύνες ο ένας στον άλλο και στρέψαμε αδιάφοροι τις πλάτες, έτοιμοι να αρπαχτούμε από τις νυχτωμένες αλήθειες μας. Το σίγουρο ήταν πως ο ουρανός είχε ένα σπάνιο χρώμα και ο τρελός φίλος μας έλεγε πως είναι ο θάνατος που πλησιάζει. Πόσο λίγη μου φάνηκε η τρυφερότητα της μητέρας μου όταν την ανέσυρα από το παρελθόν για να στηρίξει τη νέα μου απόγνωση. Ζήτησα τότε την ελπίδα στα μάτια των παιδιών, αλλά και αυτά φλογισμένα ξερνούσαν το μίσος. Ήρθε το τέλος, είπα. Ας τελειώνουμε λοιπόν γρήγορα με αυτό τον εφιάλτη. Οι εικόνες όμως έτρεξαν γρήγορα γύρω μου και η μεταφορά μου σε αυτό το ερειπωμένο παρελθόν έγινε με έλλειψη μνήμης. Τώρα γυρνάω το ένα χορταριασμένο κάστρο μετά από το άλλο
αναπολώντας μόνο τη σταθερότητα των βημάτων μου. Το θέατρο. Το ραδιόφωνο να παίζει λαϊκά και εμείς να μιλάμε για πένθυμες σερενάτες. Κάτω τα βράχια με τα υπολείμματα των χαμένων ερώτων και το θέατρο του Δήμου σκοτεινό. Το δικό μας θέατρο να φωτίζεται και τα γκαρσόνια να πηγαίνουν έρχονται με τα ποτά. Μη μου μιλάς για τα χρώματα. Μη μου μιλάς για τον κόσμο. Ας κοιτάξουμε να βγάλουμε και τούτη τη νύχτα χωρίς να τη μολύνουν τα όνειρα του χτες. Εγκυμονούνται απρόοπτες και γερασμένες μέρες και εμένα με βασανίζει ένα ποίημα που δεν είναι ποίημα, αλλά το τρίπιο παντελόνι του πατέρα καθώς γυρνούσε στο μισοσκόταδο εκείνες τις πικραμένες νύχτες του 60. Η δικιά μας νύχτα. Από την άμμο γεννήθηκες, όμως το φύκι δεν σέδεσε. Απέραντη η νύχτα, με πικραμένους χιονάνθρωπους και θλιμμένες παρθένες. Εκείνη η νύχτα ήταν δικιά μας και ο ουρανός άλλαζε από χρώσεις όλο το βράδυ. Όμως δεν περιμέναμε πως η εμφάνιση του φεγγαριού που οι δυο μας ποθήσαμε θα χλώμιαζε τόσο τα αστέρια. Και τώρα θα διαβάσω και μερικά καινούργια. Αυτά τα ποίηματα είναι από την ενότητα η ηλικία του χρόνου. Η μουσική του χρόνου. Πρόβαλα τη μουσική μου στα χρόνια που πέρασαν, όμως ο ήχος της οδύνης μου έμεινε άγνωστος. Φωνήβω όντως στις γρανιτένιες πλάκες της ερημίας μου. Βάδισα στη βουερή προκυμαία την εμπειρία σπουδάζοντας. Φίλοι και άφιλοι άφησαν πάνω μου τα ίχνη τους ανεξίτηλα. Μην ξαναπείς το θλιβερό το τραγούδι σου. Δεν με λυγίζουν πια τα ξεφτισμένα αισθήματα. Κατά από το κύμα νιώθοντας το θρήνο της θάλασσας, έριξα πέτρα στο μέλλον και στα ματωμένα μου όνειρα. Τα δώρα που ως πρόσφορα ιερά την ψυχή μου αγόρασαν, φάνταξαν κύβδηλα μες στην αγριάδα των παραδόσεων. Σύμβολα και σημεία μ' ακολουθούσαν ουρλιάζοντας, μέσα στο έρημο σπίτι που κατοικούσαν φαντάσματα. Μήνες και χρόνια ανοιγόκλινα τη φλέβα και η ζωή μου έφευγε, ερχόταν και έφευγε. Ποταμός η χυμή, οι σελίδες στα γράμματα, για να στοιχιώσω ένα όνειρο, μια βουή στην κοιλάδα. Φόβος. Αργά βαδίζει ο χάροντας κι όλο μας προσπερνάει. Λαγούς, τριφύλια, καμπανούλες, ρεμπός, αχτούριδες, καράβια. Φόβος και τέλος, φόβος και αρχή. Εγώ είμαι το τέλος και η αρχή. Εγώ η ελπίδα, εγώ η κραυγή. Εγώ η τέχνη, εγώ το ποίημα. Εγώ η απελπισία, η φυγή. Αργά βαδίζει ο χάροντας κι όλο μας προσπερνάει. Αθανασία. Αυτό το απόλυτο φως με τύλιξε στο νησί των αετών όταν ζητούσα στη νύχτα τη λύτρωση. Είδα τότε το μέσα μου βάθος γελώντας απέσια. Παρά τη γνώση των μετρημένων ημερών, ακολουθούσα την οδό των αθανάτων. Τα γράμματά μου έγιναν μικρά και κομψά. Ένα κλαρίνο αντιχούσε μέσα στη φωταψία του μεγάρου. Κάτω από τα πόδια μου κυλούσε αργά το βρώμικο κορμί του ο Σικουάνας. Το επόμενο Σάββατο στράφηκα μέσα μου και διέκρινα τα ίχνη της δίθεν ζωής. Ένας χήμαρος από ήχους αδιάφορους, των οποίων χρόνια τώρα ήμουν σκλάβος, άρχισε να με συνεπέρνει. Την αρχή μόλις τη διέκρινα. Το τέλος είχε αρχίσει να φαίνεται. Ένας ξαφνικός αέρας τίναξε τα τελευταία φύλλα στη λεμονιά της αυλής. Τώρα άρχισα να καταλαβαίνω. Εκείνη η μουσική ήταν αδιάφορη, γιατί ήταν η δική μου. Ρούφηξα άπλιστα την ερημιά του δρόμου. Το επόμενο Σάββατο θα είναι του Δεκέμβρη. Και τελειώνω με την αρχή του χρόνου.
Το πέτρινο δάσος φανέρωσε τον πέτρινο χρόνο. Μες στην κοιλάδα με τους Ιάκυνθους κρύβονταν οι αιώνες. Αένα ταξίδευαν και ο χρόνος πέτρα. Κάτω από επάλληλα επίπεδα ανέβλυζε η άλλοτε μνήμη, μνήμη των ισχυρών. Εκείνο το παιδί που έσκυψε και σήκωσε το σαγόνι του δεινόσαυρου, όχι πως ήσουν εσύ, σκιά ήταν, ένα κουρελόχαρτο στον αέρα που άρχισε να ταξιδεύει από μια άλλη αρχή, τη δική του αρχή του χρόνου. Ευχαριστώ. Θα διαβάσει ο Κωστής ο Ζευγαδέλης 3 ποίηματα που είχε διαβάσει σε μια ραδιοφωνική εκπομπή παλιότερα και θα κλείσει αυτό στη βραδιά μας. Ο μόνος λόγος που θα με υποστείτε είναι γιατί με τον Κώστα εδώ και ελάχιστες δεκαετίες έχουμε μοιραστεί διάφορα πράγματα και καταστάσεις. Όταν τα βρω, ψευδαίσθηση. Νησταγμένη πίκρα, βάλε πάλι το χέρι σου. Μικρός ήμουν πάντα, μα αντιδραστικός στη μοίρα μου. Γι' αυτό αν σήμερα χτυπήσω την καμπάνα, από τη λαχτάρα μου να ακούσω ήχο νίκης, μην βγείτε στους δρόμους να πανηγυρίσετε. Απλώς θα ζω μια στιγμής ψευδαίσθηση. Τραβώντας ανατολικά. Περιπλανιόμουν στις δίνες του κορμιού σου έντυπα. Περιπλανιόμουν σε δροσερές οάσεις, σε ηλιοκαμένους ορίζοντες. Περιπλανιόμουν στην αγκαλιά σου, μέσα σε άσπρες τριήρεις, τραβώντας ανατολικά. Πάντα ανατολικά. Τραβώντας για τα μέρη του Φοίνικα. Περιπλανιόμουν μαζί σου, χωρίς να σε αγγίξω. Ούτε και εσύ με άγγιξες. Το ταξίδι. Για πού να κινήσω και πάλι με το καΐκι του ονείρου. Σε τι πέλαγα πλάνης θα χαθούν οι σκέψεις μου. Σε άγνωστες αποβάθρες θα ρίξω την ιστορία μου και θα ξανάρθω χαμένος μέσα σε καινούριους θεούς. Πάλι μικρός, μα περίσσια φθαρμένος στις σκοπευτές. Ευχαριστώ. Θέλω να σας ευχαριστήσω που ήρθατε και κυρίως να ευχαριστήσω τους ομιλητές που κοπίασαν και έκαναν και αυτά τα όμορφα κείμενα, τα οποία βέβαια με κολάκεψαν. Σας ευχαριστώ πολύ. Πριν
πριν ρίξουν δίχτυα, θα γίνεις δικιά μου. Η νύχτα έφτασε, τα παράθυρα κλείσαν. Η νύχτα έπεσε, οι δρόμοι χαθήκαν. So don't